Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο βίντεο μας. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Σάκη! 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 Πού είναι ο καρστόν μου? Καρστόν? Καρστόν? Καρστόν! Καρστόν! Πεινώ! Πούντος! Με πιάσε φαγούρα. Καρστόν? Καρστόν? Πού είναι ο καρστόν? Καρστόν! Καρστόν! Πεινώ! Πούντος! Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Γεια σας, τραβάμε βίντεο, ναι, είναι πολύ σκεδαστικό. Τι πρέπει να πω τώρα? Εδώ κοίτα, εδώ εμένα, ναι. Ναι. Τι είναι αυτό? Κάμερα? Δώσ' μου σημασία. Μίτσο, πάνε εσύ. Όχι ρε Γιώργο, να πας εσύ, εγώ ντρέπομαι. Κι εγώ τρέπομαι. Πάνε γρήγορα. Καλά πάω. Γεια σας, πήραμε μέρος σε αυτό το βίντεο για να μας δείτε και να χάσετε 4 δευτερόλεπτα από τη ζωή σας. Πολύ ενδιαφέρον. Το είπα, είδες, το είπα καλά. Μια χαρά. Εμένα η μαμά μου θα μου πάρει PlayStation, ναι. Milady. Μπου! Είμαι ο πιο επιδέξιος παρκουρίστας σε όλο το γαλαξία. Κοιτάξτε, φύγε από εδώ, να περάσω θέλω. Φύγε, κοιτάξτε. 3, 2, 1, πάμε! Άντε, γεια! Τι είναι αυτό? Κάμερα? Μη τραβάς τα παιδιά μου βίντεο. Τι είναι αυτό μαμά? Έχει και ένα κουμπί εδώ. Τι είναι? Πες μου. Μη τραβάς τα παιδιά μου βίντεο. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω μπάμπι. Και έχει και ένα κουμπί. Λες να είναι βίντεο? Είναι βίντεο, σταμάτα να τραβάς. Like, share, subscribe. Γεια!